écho, je voudrais de mon son. Tous les mondes, je vendrais qu'un inspecteur. L'amour, l'amour des gens en train de la cercer la femme. Qu'est-ce que je ventonce et elle abandon. Quand j'affronte un tigre son toit de toi. Et maintenant, la voiture du Paris, oulala, oulala. Θέλω μόνο εμένα να θέλεις. Θέλω να μην είσαι τεμπέλης. Θέλω να μου λες τα νύποτα. Θέλω να μη μου λείπει τίποτα. Θέλω όλη μέρα να λείπω. Θέλω με ζωνέτα με κήπο. Θέλω να με το μωρό στο μονάκριβο. Θέλω τον ηφικό μου να είναι πανάκριβο. Θέλω να είσαι ο τέλειος εραστής. Θέλω ποτέ σου να μην κουραστείς. Θέλω να με πνίγεις στα ερωτόλογα. Θέλω καταθέσεις και ομόλογα. Θέλω να μην μπαίνεις εμπόδιο στα πλάνα μου. Θέλω να λατρεύεις τη μάνα μου. Τι μαλακίες είναι αυτές που θες για να γουστάρεις. Δεν πά να θέλεις ό,τι θες. Τα αρχίδια μου θα πάρεις. Ασυχτήρ, γκάρια.